Αμερικανοτσολιάδες, ελβετόψυχοι, αλήτες, ρουφιάνοι, δημοσιογράφοι, ελεύθεροι πολιορκημένοι επαγγελματίες, ήρθεν η ώρα σας. Δούριος ήχος. Η εκπομπή με τον μοναδικό ακροατή και τις ειδικές ατάκες. Καθημερινά στις 12 το μεσημέρι με τον Τζίμι Πανούση. Δούριος ήχος, με μουσική σαν τη μύγα μες στο θέμα. Εν κυρίω αγαπητά, η φασιστική λειτουργία της κομματικής χούντας έλαμψε πάλι προψές εν κοινοβουλίο όταν ανερυθρίαστα οι πράσινοι Χμέρ κατά την κατάθεση του νομοσχεδίου για τους μετανάστες προσέθεσαν άσχετη διάταξη κατά τη συνήθη πρακτική των λυσασμένων κομματόσκυλων με την οποία σβήνονται, παραγράφονται όλα τα χρέη της τοπικής και νομαρχιακής αυτοδιοίκησης. Εκατοντάδες υποθέσεις για ρεμούλες και μίζες, πολλές εκ των οποίων είχαν πάρει ήδη το δρόμο για τη δικαιοσύνη, παραγράφονται. Αθώνονται εν μια νυχτή οι απατεώνες που παίρνουν μίζα για να κλείσουν μια λακκούβα στην άσφαλτο, που ένα κάδο απορριμμάτων που στοιχίζει 50 ευρώ στο εμπόριο αυτοί τον χρεώνουν 5.000 ευρώ στο Δήμο, αυτοί που έχουν αναλάβει εισπλάττοντας πολλά εκατομμύρια βιολογικούς καθαρισμούς και καλά και οι δημότες εξακολουθούν να κολυμπάνε αγκαλιά με τα λιμνάζοντα λίμματα. Όλα τα καθιζήματα που διορίζονται από τα κόμματα της αρπαχτής, αριστερά, δεξιά και κεντρώα, ρημάζοντας τους προϋπολογισμούς των Δήμων. Όλους αυτούς η παρέα του Γεωργάκη, ο Ραγκούσης, η Τσάγκρη και τα άλλα παιδιά με τροπολογία ξεκούδουν σε άσχετο νομοσχέδιο του Σαθώνη, γράφοντας τα τακούνια των Γιαννιτσών και τις αγιονάρες της Παρικιάς την διάκριση των εξουσιών και το ένομο συμφέρον των πολιτών. Μας κοροϊδεύουν και πάλι μες στα μούτρα μας. Μας αρέσει. Αφού πριν από λίγους μήνες, αν θυμάστε, μας διαβεβαίωναν ότι σταματάνε οι ξεκάρφωτες διατάξεις στα άσχετα νομοσχέδια. Ντροπή σας και έσχου σας, ελβετόψυχα γουρουνάκια. Αράπη μου, κάτω τα χέρια από το δεσμό μας. Πληγωμένοι κι οι δυο του κόσμου την οργή, μαύρες ώρες περνάμε σ' αυτή τη ζωή. Δεν μας θέλει κανείς, λες και κάναμε κακό, επειδή με λατρεύεις κι εγώ σ' αγαπώ. Δεν μας θέλει κανείς. Με μίσος μας κοιτούν, μας κλέβουν τη χαρά μας και λύπη μας κερνούν. Μα ό,τι και να κάνουν, αγάπη μου χρυσή, στιγμή να μας χωρίσει, κανένας δεν μπορεί, κανένας δεν μπορεί. Πληγωμένοι κι οι δυο απ' του κόσμου την οργή, μαύρες ώρες περνάμε σ' αυτή τη ζωή. Δεν μας θέλει κανείς, λες και κάναμε κακό, επειδή με λατρεύεις κι εγώ σ' αγαπώ. Δεν μας θέλει κανείς. Αγάπη μου γλυκιά, σ'
αυτούς που αγαπάνε κατάρα δεν χωρά. Κι αυτοί που δεν μας θέλουν και τόσο μας μισούν, θα έρθει κάποια μέρα συγγνώμη να μας πουν, συγγνώμη να μας πουν. Πληγωμένοι κι οι δυο απ' του κόσμου την οργή, μαύρες ώρες περνάμε σ' αυτή τη ζωή. Δεν μας θέλει κανείς, λες και κάναμε κακό, επειδή με λατρεύεις κι εγώ σ' αγαπώ. Δεν μας θέλει κανείς. Όσοι πουν κακό για μας, να του βγει το μάτι του άλλου κουμάς. Έχει μαλλιάσει γλώσσα μου, αλλά επιμένω μέχρι να τη κάνω το περμανάντ, να την καταπιώ, να ψοφήσω στον ακατανόμαστο από αναρρόφηση χολής. Πριν, ακροατή μου, πριν κάθε νωρί αποκτήσει ερετό λαϊκό συμβούλιο και αποφασίζουμε με διαδικασίες άμεσης δημοκρατίας, με αλλεπάλληλα δημοψηφίσματα μέσα από τα τερματικά του ΟΠΑΠ στα κατατόπους πρακτορία, θα πρέπει να συγκροτήσουμε ένα στοιχειωδώς ευνομούμενο καπιταλιστικό κράτος που δεν θα αλλάζει κάθε εβδομάδα φορολογικό και εκπαιδευτικό νομοσχέδιο και θα υφίστανται βασικοί όροι ανθρώπινης επιβίωσης. Δεν επιζητούμε ούτως ή πει να γίνουμε κολχόζ στην Τασκένδη, αλλά ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης με ίσους μισθούς, ίσα δικαιώματα και όχι μόνο εξομοίωση στις υποχρεώσεις. Δεν ζητάμε τίποτα παράλογο. Ας μην γίνουμε Νότια Δανία, πάει στο διάλογο κατά το όραμα του Μουστάκια, ας γίνουμε Πορτογαλία. Πορτογαλία, να σου αναφέρω μία μόνο περίπτωση για να δεις τη διαφορά μας με μια φτωχή χώρα, χρεωμένη και αυτή, προβληματική, με την οποία ανήκουμε στην ίδια ένωση. Εδώ σε εμάς ο Γεωργάκης πετσόκοψε το 30% δύο μισθών και ετοιμάζεται σε λίγο, σε καμιά εβδομάδα, 10 μέρες, να το πάει στο 50% τις περικοπές. Ενώ πρόσεξε ο αντίστοιχος πρωθυπουργός της Πορτογαλίας, το πρώτο μέτρο που ανακοίνωσε για την αντιμετώπιση της κρίσης είναι η περικοπή των αμυντικών δαπανών κατά 40%. Πώς πάνε, κουμούνι μάλλον. Εδώ στο Σουργελιστάν δεν τολμάει κανείς να αγγίξει τις αμυντικές δαπάνες, όχι γιατί φοβόμαστε την Τουρκία, αλλά γιατί οι μεσάζοντες στρατιωτικοί και πολιτικοί είναι κράτος εν κράτη. Έχουν εξοχικά, κότερα, ελικόπτερα, offshore με τον Εφρέμ, πολλά λεφτά, πολλά έξοδα. Μόνο με κρεμάλες στο Σύνταγμα θα δούμε λαού πρόσωπο, ερωτά μου αγιάτρευτε. Στο αίμα μου κυλάς. Έρωτα μου αγιατρεύτε, μακριά σου δεν κάνω. Αν σε χάσω καλύτερα, προτιμώ να πεθάνω. Έρωτα μου, έρωτα μου, έρωτα μου, μόνο εσύ. Στην καρδιά μου, με στο